τα δημόσια κτίρια τα οποία μένουν αναξιοποιητά και ανεκτικά. 150.000 τετραγωνικά μέτρα. Αφού για μας τώρα, μόνο αυτό που. Έλα το κύριο, είστε και μεσίτης. Τι σημαίνει 150.000 τετραγωνικά μέτρα, πώς μεταφράζεται, ας πούμε, σε ευρώ σήμερα. 30 κτίρια. Αντικειμενική αγοραία αξία. Όχι, είναι κάποια είναι πολύ μεγάλα για να μην δημιουργούνται. Εντάξει, εκτός από είναι κάποια πολύ μεγάλα. Το κτίριο της Στιβών είναι πάρα πολύ μεγάλο κτίριο. Αλλά... Και ο πύργος θα μας βγάλει την αξία σε κρίμα. 150.000. Να υπολογίσουμε περίπου 3 με 4.000 το μίνιμουμ το τετραγωνικό. Ναι, είναι τρομερό το ποσό. Αξία να το χτίσεις τώρα είναι 1.500 με 2.000. 150.000 τετραγωνικά είναι εκμετάλλευτα γιατί είναι και σε καλές περιοχές. 500 εκατομμύρια ευρώ αξία ως περιουσία. Αλλά εγώ νομίζω ότι είναι, πρέπει να... Μόνο στον Πειραιά. Προσέξτε, εμείς έχουμε βγει έξω και ζητιανεύουμε 5 δις και μισό δις είναι ανεκμετάλλευτα κτίρια μόνο στον Πειραιά. Φανταστείτε τι μυαλό κουβαλάνε αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να κυβερνήσουν τον τόπο. Εγώ σας δίνω την τάξη μεγέθους για να καταλάβετε. Εάν μόνο στον Πειραιά συμβαίνει αυτό, γιατί συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα. Και τι συμβαίνει στην Αθήνα. Για να βοηθήσουν την κατάσταση τη χώρα, πρέπει να κάνουμε την τελοποίηση. Πάμε σε μια άλλη διαδικασία τώρα. Πρέπει να κάνουμε την τελοποίηση των αξιών στα ακίνητα και να μπούμε σε μια άλλη διαδικασία που κι εσείς θα διαφωνήσετε. Πόσο καιρό έπρεπε να έχει γίνει αυτό, δεν είπα να το εκποιήσουμε. Μπορούμε να βρούμε σύγχρονες μεθόδους της σηματοοικονομικής διάρκειας. Μα βέβαια μπορείς. Μα εκτός από τις υπηρεσίες να πάμε και στην άλλη πλευρά.